Ανακοινούνται ότι την πρωία της σήμερον τουρκικά αεροσκάφη άνευ προειδοποιήσεως η Πούλος και Ανάνδρος προσέβαλον το σταθμό Ραντάρ ευομβάρτισαν το στρατόπεδο της Ελβίκ. At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday. 50 χρόνια έχουν περάσει από την ημέρα της εισβολής στην Κύπρο και οι αποψινοί αφηγητές μου λένε πως το εθνικό τραύμα δεν έχει επουλωθεί. Οι ιστορίες των αγνοουμένων, των εγκλωβισμένων και των ξεριζωμένων σφράγισαν για πάντα τις ζωές εκείνων που έμειναν πίσω και με περίσσευμα δύναμης και ηρωισμού πρόσφεραν είτε στην πατρίδα είτε στις οικογένειές τους, διατηρώντας όμως πάντα άσβεστη μια λαχτάρα. Τη λαχτάρα για επιστροφή. Είναι ο τόπος μας, είναι η γη μας, η πατρογονική των προγόνων μας, είναι οι εκκλησίες μας, είναι ο πολιτισμός μας εκεί. Και πρέπει να ελευθερωθούν και να επιστρέψουν. Και εύχομαι να τον μπορέσω και να το ζήσω το πράγμα. Η πίκρα διατηρεί τη μνήμη. Οπωσδήποτε τη διατηρεί τη μνήμη. Είναι μια πικρία τεράστια για ό,τι χάσαμε. Πρέπει να μείνει άσβεστη η φλόγα της επιστροφής. Το φέρνετε στη μνήμη το σπίτι σας? Δεν φεύγει ούτε λεπτό. Ούτε την ημέρα που μας επιάσαν, την ημέρα που τους είδα για τελευταία φορά. Ήμουν 5 χρονών. Είμαι τώρα 55-56. Και είμαι από τα πιο νεαρά παιδιά των αγνοωμένων. Φύγαν οι μαμάδες μας, έφυγαν οι πατεράδες που περιμένουν τα παιδιά τους. Στο τέλος, τι περιμένουμε, να μην έχει άτομα να παραλάβουν τούτα τα οστά. 50 χρόνια είναι πολλά. Οι εγκλωβισμένοι έμειναν προσωρινά στον τόπο τους, ώσπου να σάσουν τα πράγματα. Αυτοί οι πρώτοι εγκλωβισμένοι που έμειναν προσωρινά έχουν πεθάνει ήδη. Αυτοί που ακολουθούν την πορεία τους έχουν δει τους επίκους να γεννιούνται στα σπίτια αυτών που πέθαναν και να ριζώνουν δυστυχώς τον τόπο. Απαντιέται αυτό το γιατί ποτέ? Είναι πολύ δύσκολο. Φταίμε εμείς, φταίει ο Καβίτα, φταίει η 15η Ιουλίου, φταίουν τα λάθη των χουντικών αξιωματικών. Είναι πολλά τα γιατί. Και ακόμα οι απαντήσεις δεν βγαίνουν. Διότι η αλήθεια δεν είναι μία. Κάμαν το πραξικόπημα χωρίς να σκεφτούν τα επακόλουθα και χάσαμε τη μισή Κύπρο. Ταξίδεψα στην Κύπρο για να συναντήσω την Ελένη Φωκά, τη θρυλική δασκάλα του έθνους. Εμβληματική φυσιογνωμία σήμερα του κυπριακού ελληνισμού. Η κυρία Ελένη ήταν 26 χρόνων όταν έγινε εισβολή και παρά τις κακοποιητικές και ταπεινωτικές συμπεριφορές, με θάρρος και αυταπάρνηση κράτησε για 23 χρόνια ανοιχτό το Δημοτικό Σχολείο της κατεχόμενης Αγίας Τριάδας. Την ιστορία της κατέγραψε η συγγραφέας Ευρυδίκη Περικλέους Παπαδοπούλου στο βιβλίο της «Και πολλά επικράνθη». Ακούστε την κυρία Ελένη Φωκά και θα νιώσετε το βάρος της λέξης εγκλωβισμένος. Κυρία Ελένη, σας αποκαλούν δασκάλα του έθνους, σας αποκαλούν ηρωίδα δασκάλα. Πώς αισθάνεστε όταν ακούτε αισθάνομαι λύπη. Αυτούς τους χαρακτηρισμούς? Αισθάνομαι λύπη, διότι τίποτε δεν έχουμε κάνει. Όσες θυσίες και να κάνουμε, είναι τούτον ότι αυτό πρέπει να το αναλάβουν οι ηγέτες μας, προς γνώση και συμμόρφωση. Το καλύτερο αγαθό για τον άνθρωπο είναι η ελευθερία, είναι η πατρίδα, να μπορεί να μένεις. Εκεί ζούσαμε ζωή, αλλά χωρίς ζωή. Κυρία Ελένη, θέλω να μου πείτε τι θυμάστε από την ημέρα της εισβολής, εκείνη την αποφράδα ημέρα του Αυγούστου του 1974. Το φόβο των πανικών, όλων των χωριών, πώς μπορούσε ο καθένας να προφυλάξει την οικογένειά του. Φυσικά είχαμε ακούσει και πληροφορηθεί προηγουμένως από την εισβολή που έγινε, την πρώτη εισβολή στην Κερίνια και γνωρίζαμε τις βιαιότητες, τις βαρβαρότητες των Τούρκων. Εμάς ήταν διαφορετικό. Αποκόπηκε η περιοχή της Καρπασίας, είχε εξόνιστος της Καρπασίας και οι Τούρκοι με διαφορετικών τρόπων του εκφοβισμού, της καταπίεσης, εξανάγκασαν τον κόσμο και στη συνέχεια τον έδιωξα. Μπορώ να σου πω ότι κάθονταν τις πρώτες χρονιές έξω από την πόρτα μας. Δεν μπορούσαμε να βγούμε έξω, καταλάβετε. Πυροβολούσα, γύριζαν με τους παλτάδες, με τα σουβλιά. Και πολλά επικράνθη.
Και πολλά επικράνθη. Η πίκρα είναι το κυρίαρχο συναίσθημα για τους ναι, εγκλωβισμένους. Ναι, για τους μέχρι σήμερα. Όλη η Κύπρος είναι πικραμένη. Δεν θα μπορούσα να βάλω έναν άλλον τίτλο στο εξώφυλλο. Η έρευνα για την ιστορία της Ελένης Φωκά διήρκησε περίπου 10 χρόνια. Θέλω να μου πείτε πώς αποφασίσατε να γράψετε ένα βιβλίο για την Ελένη Φωκά. Ήταν ένα μακρύ διπορικό τα 17 χρόνια. Όταν είχα τελειώσει το προηγούμενο βιβλίο για την εισβολή που ήταν αφιερωμένο στην Χαρίτα Μάντολες και όλες τις μάντολες της Κύπρου, φυσικά τις γυναίκες, με τους αγνοούμενους τους ανθρώπους τους. Η Χαρίτα οι Μάντολες με πήρε και μου λέει: κοίταξε, απόψε αρχίζει στην Ελένη Φωκά. Εκπροσωπούν όμως με το πρόσωπό τους αυτές οι δύο κυρίες τη συμφορά που φέρνει ο πόλεμος, όχι μόνο στη δική μας πατρίδα, αλλά και παγκόσμια. Έχουν έτσι έναν θάρρος μοναδικό, χτυπηθήκαν αλίπητα από τον εχθρό και όμως εκεί να επιμένουν, να αγωνίζονται. Εκείνο που κρατώ αυτές τις γυναίκες είναι η πίστη, η τεράστια πίστη στον Θεό. Αυτό που βοήθησε σίγουρα για να κρατηθούν. Εγώ από την πλευρά μου σαν εκπαιδευτικός, 40 χρόνια στη μέση εκπαίδευση, ήθελα να δώσω κάτι στα παιδιά, στους μαθητές, όχι με διδακτισμούς και ρητορικές, έναν είδος σαν μυθιστόρημα, κρατώντας αυστηρά και με θρησκευτική ευλάβεια τα όσα άκουσα, από όσες συνεντεύξεις πήρα. Με τι συναισθήματα σας μιλούσαν τα παιδιά για τη δασκάλα τους? Τα παιδιά ήταν πάρα πολύ συγκινημένα για τη δασκάλα τους, δεσποσίνη την έλεγαν. Και αντιλαμβάνεστε, έμεινε δεσποσίνη σε όλη της τη ζωή και αρνήθηκε η φύση της, τη νεότητα της η Ελένη για αυτά τα παιδιά και για την πατρίδα. Να μείνει εκεί, να είναι ασπίδα στους εγκλωβισμένους. Αυτό προσπάθησα να μεταφέρω στο βιβλίο. Τον πόνο, το δράμα της κατοχής. Πόσο χρονών ήσασταν τότε? Τότε ήμουν 26 χρονών. Ήμουν γυναίκα, μια αδύναμη γυναίκα, η οποία είχε το μεγαλύτερο κίνδυνο εκεί, αλλά μαζί με την οικογένεια μου και φυσικά αργότερα όταν εκδιώχθηκαν οι υπόλοιποι, με την προστασία του πατέρα μου, προσπαθούσα και αντέδρασα με αυτόν τον τρόπο να παραμείνω εκεί, να βοηθήσω όσο μπορούσα τα παιδιά, να λειτουργήσει το δημοτικό σχολείο, που ήταν και η επιθυμία των γονιών, να τα προστατέψω όσο μπορώ και αν ήταν δυνατόν να πάρουν κάποια εφόδια. Αντιλαμβάνεστε, το 1974 είχαν χάσει τα πάντα, ένα σχολείο ερείπιο. Δεν είχαν τζάμια, δεν είχαν πόρτες, δεν είχαν στέγη, δεν είχαν θέρμανση. Και όμως η Ελένη Φωκά συνέχιζε να διδάσκει μέσα σε αυτό το σχολείο και να ανεβαίνει καθημερινά να διορθώνει τα κεραμίδια και να βάλει χαρτιά στα παράθυρα και να βάλουν κούτια κάτω για να πέφτει η βροχή. Μεγάλη ψυχή, βέβαια όλοι υποκλεινόμαστε στο μεγαλείο της Ελένης. Αυτόν το λένε και τα παιδιά. Λέει, αν δεν ήταν η Ελένη Φωκά, τώρα θα μιλούσαμε μόνο τουρκικά. Πώς ήταν το μάθημα, κυρία Ελένη? Ήταν σαν μια ιεροτελεστία. Έβλεπε στα μάτια των παιδιών με πόση επιθυμία ήθελαν να μάθουν κάτι, να προχωρήσουν. Και αισθανόμουν και εγώ στην αδυναμία, διότι μπροστά σε 74 παιδιά δεν μπορούσα να προσφέρω και τόσο πολλά πράγματα, καταλάβετε. 74 ήταν οι μαθητές σας? Ναι, στην αρχή, ναι. Πόσα χρόνια κρατήσατε ανοιχτό το σχολείο? 23 χρόνια, μέσα σε εκείνες τις αντίξωες συνθήκες, διότι δεν είχαμε ούτε πόρτες, ούτε παράθυρα, ούτε ακόμα και τη στέγη, την οροφή, την κατέστρεψαν, έπαιρναν τα κεραμίδια. Καθημερινά ερχόμουν εγώ στο σχολείο γρήγορα, να πάρω σκάλα για να ανεβώ πάνω, να έβρω από διπλανή τάξη άλλον κεραμίδι να βάλω. Στην περίπτωση που έβρεχε δεν μπορούσαμε, βάλαμε μικρά τενεκεδάκια κάτω από το σημείο που έσταζε να μαζέψουμε το νερό, να μην πηγαίνει πάνω στα παιδιά. Το κατέγγελα αυτό, αλλά δυστυχώς τίποτε. Τέτοια ήταν η αντιμετώπιση στον Τούρκο. Ελέρωνα μέσα στην τάξη. Περιέλουσαν την πόρτα ή την αυλή έξω, την είσοδο μας με ακαθαρσίες ανθρώπινες. Το έβλεπα, είπα και δεν μπορούσα να το καταλάβω, ότι μπορούσε άνθρωπος προς άνθρωπο να προσπαθεί με αυτόν τον τρόπο να τον κάνει να αγανακτήσει και να φύγει από τον τόπο του, από το σπίτι του. Τα αδέρφια σας είχαν έρθει εδώ, σε ελεύθερες περιοχές? Φυσικά μετά από πολλές ταλαιπωρίες και αυτά εξαναγκάστηκαν να έρθουν
στις ελεύθερες περιοχές. Αν θέλατε να έχετε μια επικοινωνία μαζί τους, μόνο 25 λέξεις μπορούσατε να τους γράψετε. Ναι, με μηνύμα του Ερυθρού Σταυρού. Τι μπορούσε να χωρέσει σε 25 λέξεις, κυρία Ελένη? Τι μπορούσε, δεν πρέπει να μην λέμε κάτι που να ενοχοποιούσε τους Τούρκους. Απλά ότι είμαστε καλά. Πόσα χρόνια έχετε να επιστρέψετε? Σχεδόν είναι 27 χρόνια τώρα που δεν μου επιτρέπουν να πάω. Δοκίμασα πάρα πολλές φορές, κακοποιήθηκα από τους κατακτητές, από τον τουρκικό στρατό. Με ποιο τρόπο? Και εδέραμε, τραυματίσαμε πάρα πολύ, μάλιστα εφυλακίσαμε για αυτή τη διεκδίκηση να επιστρέψω στο σπίτι μου. Δεν μου επιτρέπουν να πάω στο σπίτι μου, στο χωριό μου. Τι σας είπαν? Η άδεια μου ακυρώθηκε, δεν μπορώ, λέει, να κατέβω. Επέμεναν να υπογράψετε το χαρτί του ψευδοκράτους? Απλώς δεν μου επέτρεπαν να κατεβώ καν από το αυτοκίνητο. Κυρία Φωκά, έχουμε κάποιες πληροφορίες ότι εξασκήσαν βία πάνω σας, δεν σας άφησαν καν να κατεβείτε? Ναι, με έσπρωξαν, προσπάθησα να κατέβω για να πάω στο σπίτι μου, να διεκδικήσω το αναφέρετο δικαίωμα να πάω στο σπίτι μου και δεν μου επέτρεψαν να κατέβω από το λεωφορείο. Η Γκρίζη Λύκη εδώ στη Λευκοσία την κακοποίησαν πάρα πολύ. Την χτύπησαν, την γύμνωσαν, την ανάγκασαν να μπει κάτω από την εικόνα του Ατατούρκ, ουδέποτε η Ελένη φυσικά, και ούτε και έκλαψε και πενόχη και ασυνέδερνα, μέχρι που απελπίστηκαν εκείνοι και όχι η Ελένη. Η Ελένη είναι μια σύγχρονη ηρωίδα. Τη θυμάστε την εικόνα που τάχθηκε μπροστά στα οδοφράγματα? Πολλές φορές την είδαμε στα οδοφράγματα την Ελένη, ναι. Και θαύμαζα αυτές τις κυρίες. Η μητέρα μου ήταν εκεί συνέχεια. Ποια ήταν τα δικά σας συναισθήματα? Ήταν η αγανάκτηση, μια κραυγή αγανάκτησης. Μα δεν μπορεί να περάσεις απέναντι. Μα δεν μπορώ να σκεφτώ ότι το δικό μου σπίτι που είναι στην Κερίνια είναι αρχηγείο του στρατού αυτή τη στιγμή και δεν μπορώ να πάω. Κατάφορη παραβίαση των δικαιωμάτων, των αυτονόητων ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Η Ελένη Φωκά απέκτησε μια φωτογραφική μηχανή στα κατεχόμενα. Πράγμα επικίνδυνο, καθώς δεν έπρεπε να αντιληφθούν οι Τούρκοι έπικοι και οι αρχές ότι ήθελε να αποτυπώσει τη δραματική κατάσταση που επικρατούσε. Έχω την αίσθηση ότι αυτές οι φωτογραφίες είναι ό,τι πολυτιμότερο έχει. Τις θυμίζουν το πριν και το μετά, μιας πατρίδας που λαχταρά όσο τίποτε άλλο. Ποιο θα είναι το πρώτο πράγμα που θα δείτε όταν επιστρέψετε στο σπίτι σας? Ποια είναι η πρώτη γωνιά που θα επισκεφτείτε? Το πρώτο πράγμα φυσικά είναι να πάμε να επισκεφτούμε, να προσκυνήσουμε τις εκκλησίες μας, τους τάφους των προγόνων μας. Φυσικά, στην περίπτωση μου έχουν γκρεμίσει και το σπίτι. Μόνο το χώμα θα μπορούσα να προσκυνήσω. Όπου ζήσαμε και είπα, έλεγα να γίνει ελευθερία και να πάω με τα γόνατα να προσκυνήσω τον Απόστολο Ανδρέα και με τα γόνατα να υπηρετήσω τους ανθρώπους όταν θα έγινε τον κάτι για ελευθερία. Τώρα να σας πω ότι δεν θα μπορούσα να το έκανα με όλη την ψυχή μου, ας κάνω και μήνες. Θα ήθελα να πάω έτσι με τα γόνατα, να προσκυνήσω τον τόπο που γεννηθήκαμε, εκείνον το υπέροχο περιβάλλον, τους τάφους των προγόνων μας, διότι με μεγάλο βάσανο προσπάθησαν να κρατήσουν εκείνη τη γη και να δημιουργήσουν καλή μου. Ήταν φιλοπρόδιοι και εργατικοί άνθρωποι. Τη γη την ξερή την έκαναν παράδεισο. Το σχολείο σας υπάρχει ακόμα? Το σχολείο το κατέστρεψα σχεδόν. Είχα πρόσφατες φωτογραφίες που μου έφεραν. Πλακόστρωσαν το γήπεδο, έκανα τένις, έκαναν αυτά. Το δικό μου σχολείο φαίνεται εκεί σχεδόν ετοιμόρροπο να κρεμιστεί και αισθάνομαι μεγάλη λύπη. Να γεννιέσαι στο Βαρόσι, να μεγαλώνεις εγκλωβισμένος και ακόμη και σήμερα να ταυτοποιείσαι με έναν αριθμό. Τον αριθμό της γέννησής σου μετά την εισβολή. Ο Δημήτρης Κοτσιεκάς είναι 31 ετών και είναι παράξενο να μιλάς με έναν νέο άνθρωπο που έχει ζήσει σε αυτές τις συνθήκες μέχρι τη στιγμή που αναγκάστηκε, όπως μου λέει, και όχι αποφάσισε, να σπουδάσει στις ελεύθερες περιοχές. Δημήτρη, γεννήθηκε στο Ριζοκάρπασο. Ακριβώς, γεννήθηκα το 1993 στο Βαρόσι, στο στρατιωτικό νοσοκομείο. Ποιος είναι ο αριθμός σου? Το 1136.
Είναι ο αριθμός ο οποίος αναγράφεται στα έγγραφα που μας έχει εκδώσει το καθεστώς στο κατεχόμενα και με αυτό ταυτοποιούμαστε μέχρι και σήμερα. Κάθε φορά που θα περάσω το δόφραγμα για να πάω να δω τους δικούς μου στο Ριζοκάρπασο, αναφέρομαι με αυτόν τον αριθμό. Είναι μια ιστορία που παραπέμπει σε άλλες εποχές. Πώς ήταν να μεγαλώνεις εγκλωβισμένος στο Ριζοκάρπασο? Όσο ήμουν στο Ριζοκάρπασο και ζούσα σε αυτή την κατάσταση, θεωρούσα ότι αυτή είναι η φυσιολογική ζωή που έπρεπε να ζω. Δεν υπήρχε κάποιο μέτρο σύγκρισης για να συγκρίνω αυτά που βίωνα στο Ριζοκάρπασο. Όταν έλεγαν ότι υπάρχει περιορισμός διακίνησης, μέναμε στα σπίτια μας. Όταν έλεγαν ότι δεν μπορείς να πας στην εκκλησία για τους λόγους που εξηγούσαν, δεν πηγαίναμε στην εκκλησία. Ερχόταν το καθεστώς και έλεγε, για παράδειγμα, από τις 8 το βράδυ μέχρι τις 7 το πρωί δεν κυκλοφορεί κανένας έξω. Και αν στην περίπτωση του COVID είχαμε πρόστιμα, στην περίπτωση των εγκλωβισμένων είχαμε πολύ πιο έντονες επιπτώσεις που άγγιζαν ακόμα και την ασφάλεια του προσώπου. Έχουν καταγραφεί κάποιες περιπτώσεις ανθρώπων που έπρεπε να πάνε επειγόντως στο γιατρό και λόγω της καθυστέρησης που προκαλεί για να εξασφαλίσουν τη σχετική άδεια, κάποιοι αυτούς έχουν πεθάνει. Πολλοί είχαν προσπαθήσει να διακινηθούν μετά το 80 από την πράσινη γραμμή στις ελεύθερες περιοχές για να πάνε στο γιατρό ή για κάποιες άλλες δουλειές και δεν τους επιτράπηκε ποτέ να επιστρέψουν. Αισθανόσουν ασφαλής ως παιδί? Γεννήθηκα σε αυτή την κατάσταση. Παρ' όλα αυτά, ένιωθα ότι ήμουν μειοψηφία στον τόπο μου και αυτό προκαλεί ανασφάλεια. Φοβόμασταν να κινηθούμε ανάμεσά τους, πάντα είχαμε καχυποψία, ήμασταν πολύ προσεκτικοί, προσπαθούσαμε να σεβόμαστε την κουλτούρα και την νοοτροπία που είχαν φέρει μαζί τους. Κάθε φορά που κάνουμε κάτι, σκεφτόμαστε πώς να μιλήσουμε για μια κατάσταση, φιλτράρουμε διπλά και τριπλά αυτό που έχουμε να πούμε, γιατί πάντα κάποιος μένει πίσω στο Ριζοκάρπασο. Και αυτόν θέλουμε να προστατεύσουμε. Πότε αποφάσισες να φύγεις? Ποτέ δεν αποφασίζουμε να φύγουμε ή να μείνουμε. Εξαναγκαζόμαστε λόγω των καταστάσεων. Εγώ, όταν έγινα 18 χρονών και είχα τελειώσει το Λύκειο που λειτουργούσε στο Ριζοκάρπασο, έπρεπε να δω τι θα κάνω. Ή θα μείνω στο Ριζοκάρπασο να ασχοληθώ με τη γεωργία και τη κτηνοτροφία, ή αν ήθελα να σπουδάσω, έπρεπε να έρθω στις ελεύθερες περιοχές. Ήρθα στις ελεύθερες περιοχές, δεν αποφάσισα να έρθω στις ελεύθερες περιοχές το 11. Έκτοτε μένω στη Λευκοσία όταν ξεκίνησα να σπουδάζω στη νομική. Τέλειωσα μετά την νομική και τώρα δουλεύω ως δικηγόρος. Η αίσθηση της διαφοράς του να είσαι εκτός του Ριζοκαρπάσου έγινε ακόμα πιο χαρακτηριστική όταν ήρθα στις ελεύθερες περιοχές. Ζώντας στα κατεχόμενα, η κοινωνία έχει μείνει σταματημένη στο 74 χρονικά. Κάποιος που ερχόταν το 11, ερχόταν στις ελεύθερες περιοχές ως αν να ζούσε στη δεκαετία του 80 στην καλύτερη και έμπαινε στο 2011. Ήταν μια συνθήκη που πρέπει να διαχειριστούμε όσοι ήρθαμε τότε στις ελεύθερες περιοχές, γιατί εκτός της ιστορίας που κουβαλούσαμε και των βιωμάτων που είχα περιγράψει προηγουμένως, πολλά γεγονότα της pop κουλτούρας της δικής μου ηλικίας, από ταινίες, ποδοσφαιρικά γεγονότα, τραγουδιστές, δεν τα ξέραμε. Έπρεπε να καλύψουμε και κενά κοινωνικοποίησης που είχαμε με τους συνομήλικους μας. Οι γονείς σου παραμένουν στα κατεχόμενα? Οι γονείς μου, όταν έγινε ο πόλεμος, η μητέρα μου ήταν 14 και ο πατέρας μου 17. Ακολούθησαν την απόφαση των γονιών τους να παραμείνουν και η απόφαση αυτή συνδέθηκε με την πεποίθηση ότι όλο αυτό που ακολούθησε το 1974 θα ήταν προσωρινό, ώσπου να σάσουν τα πράγματα. Το ώσπου να σάσουν τα πράγματα σημαίνει μέχρι να βελτιωθεί η κατάσταση ή να επιστρέψουν σε συνθήκες ομαλότητας. Η φρασεολογία που περνά κάτω από το ραντάρ των κατοχικών αρχών, όπως να σάσουν τα πράγματα, δεν μιλάμε για κατοχή, δεν μιλάμε για εισβολή. Χρησιμοποιούμε λέξεις όπως αντί να λέμε οι Τούρκοι, οι έπικοι, λέμε αυτοί, ή αντί να λέμε κατεχόμενα και ελεύθερες περιοχές, λέμε εμείς εδώ και αυτοί από εκεί, ακριβώς για να μπορέσουν να συνεχίσουν να ζουν στον τόπο τους χωρίς να επιδεινωθεί η κατάσταση. Και αυτοί που μένουν πίσω σαν τους γονείς μου είναι αυτοί που ξεκίνησαν την πορεία μαζί με τους γονείς τους και πλέον είναι 67 χρονών και πάνω. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι αν μιλάμε για τους γονείς μας, η μεσαία γενιά έχει μείνει πίσω, η οποία είναι γερασμένη και ακολουθεί τη φυσική πορεία που έχει ο άνθρωπος, που δυστυχώς τα επόμενα χρόνια συνεχίσει να μειώνεται ο αριθμός των εγκλωβισμένων, που αυτή τη στιγμή είναι κάτω από 200. Δεν θα υπάρχει κάποιος να πει την ιστορία τους στο Ριζοκάρπασο ή την Αγία Τριάδα. Πόσοι εγκλωβισμένοι έχουν μείνει στη Γιαλούσα σήμερα? 2 άτομα. Είναι ζωντανή αιχμάλωτη. Και τι πληθυσμό είχε η Γιαλούσα? Είχε 2.500 κόσμο την εποχή της εισβολής. Ήταν από τις κοινότητες που βλέπετε η πιο μεγάλη. Είστε κοινοτάρχης της Γιαλούσας. Θέλω να μας εξηγήσετε λίγο τι σημαίνει αυτό. Η Γιαλούσα αυτή τη στιγμή έχει 2 έννοιες. Είναι η τοποθεσία Γιαλούσα,
καταπληκτικές αμμουδιές, λοφίσκι, σπίτια, μισοχαλασμένα. Και είναι ο κόσμος της Γιαλούσας, ο οποίος είναι οικουμενικός, με την έννοια ότι είναι εξαπλωμένος από την Αγία Νάπαν ως την Πάφο σε 200 γειτονιές. Μιλάμε για 5.000 πληθυσμό και άλλες 5.000 σε όλον τον πλανήτη. Στόχος του Κοινοτικού Συμβουλίου που έχω αναλάβει τον Ιούλιο είναι να ενώσει 2 γενιές πίσω από μένα. Εγώ όταν έγινε η εισβολή ήμουν 20, μετά από μισό αιώνα, αντιλαμβάνεστε, έχω γίνει 70. Η Καρπασία είναι μια περιοχή που μετρά πολλές πληγές. Αναμφίβολα. Η Γιαλούσα βίωσε πολύ έντονα το γεγονός ότι φεύγοντας το τάγμα ο κόσμος έμεινε εγκλωβισμένος. Μάθαμε νέες λέξεις, εγκλωβισμένος. 2.500 άτομα είχαν μείνει και το 75, 76 και 77 ξεκίνησε μεθοδική εκδίωξη των κατοίκων της Γιαλούσας. Μετά από εικονικές εκτελέσεις, φυλακίσεις, 1.002 βάσανα και μετά από 12 άτομα από τη Γιαλούσα είχαν απηχθεί, τα 9 δολοφονηθήκαν μαζικά στη Γαλάτια, τα υπόλοιπα ακόμα τα ψάχνουμε, είναι αγνοούμενοι. Ο Βάσος ήταν στον Πενταδάχτυλο, ήταν λοκ και έμεινε εκεί πολεμώντας. Ίσως στα γυαλιά του μια αντανάκλαση, χτυπήθηκε από κομμάτους του Αντίλα και επιβεβαιώθηκε ο θάνατος του. Πιο πάνω είναι ο Γιαννάκης Λιασί, κατατάγηκε τον Ιούλιο και Αύγουστο καθηκόντος και χάθηκε στον Άγιον Επίκτητο. Για δεκαετίες το ψάχνανε οι γονείς του και εντοπίστηκε. Η λέξη που ταυτίστηκε με τον πιο τραγικό τρόπο με τη διπλή εισβολή στην Κύπρο είναι η λέξη αγνοούμενος. 1619 είναι ο τετραψήφιος αριθμός που μετρά τους ανθρώπους που χάθηκαν το καλοκαίρι του 1974. Ακούστε όμως τις ιστορίες εκείνων που έμειναν πίσω, που έζησαν τον πόνο, που οι ζωές τους φραγίστηκαν από την απουσία των αγνοωμένων τους και θα καταλάβετε ότι αυτός ο αριθμός κουβαλά πολλαπλάσιο πόνο. Κύριε Σεργίδη, στο μακρύ κατάλογο των 1.619 αγνοωμένων ήταν και ο αδερφός σας, ο Ιωσήφ. Από τον Φεβράριο του 1975, σε λίγους μήνες κλείνω 50 χρόνια στο θέμα. Θεωρώ όλα τα αγνοούμενα παιδιά αδέρφια μου και ασφαλώς ψάχνοντας αυτούς ψάχνω και τον αδερφό μου. Υπηρετούσε τη στρατιωτική του θητεία το 1974, θα απολυόταν εκείνες τις μέρες, έμεινε σαν έφεδρος και στις 15 Αυγούστου, στο δεύτερο γύρο της εισβολής, χάνεται με ολόκληρη τη δημιουργία του. Μετά από 3ωρη μάχη, τους χτύπησε η αεροπορία και φαίνεται ο βομβαρδισμός που ήταν περισσότερο, όπως οι ίδιοι αναφέρουν οι Τούρκοι. Από μισή ώρα ήταν τέτοιος που κατά ολόκληρη βράχη πετάχτηκαν μέτρα μακριά. Για τους 19 από τους 23 της δημιουργίας βρέθηκαν μικρά οστά. Το μεγαλύτερο ήταν 6 εκατοστά και για τους 19 καταφέραμε και βγάλαμε DNA. Και είναι αλήθεια ότι το θέμα είναι ακόμη πιο τραγικό όταν υπάρχει σε μια περίπτωση παιδιού που ήταν με τον αδελφό μου να δώσουν ένα δόντι και να γίνει κηδεία με ένα δόντι. Ο αδελφός μου και άλλοι 3 ακόμα δεν μπόρεσαν να βγει DNA. Θέλουμε να ελπίζουμε ότι σύντομα θα τα καταφέρουν ή επιτέλους θα μιλήσουν οι Τούρκοι που έχουν θάψει τα πτώματα τότε, τα οστά και θα βρούμε ολόκληρους τους σκελετούς. Εμείς είχαμε γυρίσει σχεδόν την Κύπρο όλη κάθε χωριό με χωριό και ρωτούσαμε για τους δικούς μας διότι πιστεύαμε ότι κάποιος θα ξέρει κάτι. Πολλοί έλεγαν ότι πήγαινε στον τάδε και ξέρει κλπ. Τελικά ήταν όλα διαδόσεις και φήμες. Μια πολύ πρόσφατη πληροφορία είναι ότι ενώ φύγαμε το αυτοκίνητο για να πάνε προς τη Λευκοσία από την πλευρά του Καραβάλα Πίθου, τα τουρκικά αεροπλάνα που πηγαίναν και έρχονταν στον δρόμο αυτόν ρίξαν βόμβες ναπάλμ πάνω στο αυτοκίνητο. Και το αυτοκίνητο ανεφλέγει και οι 3 δικοί μας είχαν καεί μέσα στο αυτοκίνητο. Όμως το αυτοκίνητο μέχρι τώρα δεν έχει βρεθεί ούτε σημείο από τους δικούς μας ανθρώπους. Φυσικά λόγω της παρόδου του χρόνου οι γονείς μου σίγουρα είναι νεκροί πιστεύω και η αδερφή μου επειδή ήταν νεότερη είναι αμφίβολο αν θα ζει ακόμα. Πιστεύατε για χρόνια ότι ίσως να ήταν ζωντανός? Για αρκετό καιρό, ιδιαίτερα η μάνα. Η μάνα μας πίστευε ότι πρέπει να είναι ζωντανός. Επειδή κυκλοφορήσαν και επίμονες φήμες ότι οι Τούρκοι κράτησαν αιχμαλώτους κλπ.
Οι ελπίδες υπήρχαν. Και αντιλαμβάνεστε ότι ιδιαίτερα για τους γονείς η ελπίδα λείπει τελευταία. Η μητέρα σας ζει? Όχι. Έφυγε με τον καημό? Έφυγε, ναι, με τον καημό, και όταν πέθανε είχαμε κάνει ένα ευχέλεος στην κλινική που ήταν, και την ώρα που ζήτησε ο ιερέας τα ονόματα των παιδιών, κακώς παραλείψαμε τον αγνοούμενο, όταν ενώ ήταν σε λίθαργο και καταλάβαινε, αντιλήφθηκε και γύρισε στον πατέρα και λέει και Ιωσήφ. Κυρία Λεοντίου, ζούσατε στην Άσα Ναι. την ημέρα της εισβολής. Μπορείτε να μας περιγράψετε τι θυμάστε? Ναι. Παρόλο που ήμουν μικρή τότε, ήμουν μόνο 5 χρονών, αλλά οι μνήμες της εισβολής είναι βαθιά χαραγμένες στη μνήμη μου. Στις 14 Αυγούστου είχε βομβαρδιστεί το χωριό και ήρθαν οι Τούρκοι στο χωριό μας με τάγκς. Θυμάμαι σκηνές τρόμου, πανικού, όλοι πανικοβληθήκαμε, τρέχαμε να κρυφτούμε. Εννοείται το ξέραμε ότι είχε γίνει εισβολή, απλώς δεν πίστευε κανένας ότι θα έφταναν μέχρι το χωριό μας οι Τούρκοι. Δυστυχώς εμείς δεν καταφέραμε να διαφύγουμε και μείναμε εγκλωβισμένοι στο χωριό, μαζί με γύρω στα 1000 άτομα. Ο πατέρας μου, επειδή ήταν Αμερικανός πολίτης, είχε βάλει την αμερικανική σημαία έξω από το σπίτι μας. Και παρόλο που τις προηγούμενες μέρες, από τις 14 που ήρθαν οι Τούρκοι μέχρι τις 21, όταν έρχονταν Τούρκοι στρατιώτες στο σπίτι μας και τους μιλούσε ο πατέρας μου, δεν μας ενοχλούσαν. Και στις 21 Αυγούστου, με τη βία, μας έβγαλαν όλους έξω από το σπίτι μας και μας οδήγησαν μαζί με όλους τους συγχωριανούς μας στην πλατεία του χωριού. Εκεί έγινε μια διαλογή. Όλους τους άντρες, μαζί και με τον πατέρα μου, σύνολο 107 άντρες, τους είχαν φορτώσει σε 3 φορτηγά και τους μετέφεραν στο Καράζ Παυλίδη, που ήταν ένας χώρος που χρησιμοποιείται για στρατόπεδο συγκέντρωσης εχμαλώτων από τους Τούρκους. Εμείς στα γυναικόπαιδα μας είχαν οδηγήσει σε κάποια σπίτια, σε μια ενορία, όπου μας είχαν στιβάξει 40-50 άτομα σε κάθε σπίτι. Μετά την πάροδο 8 ημερών, με τη βοήθεια του Ερυθρού Σταυρού, μεταφερθήκαμε στις ελεύθερες περιοχές. Δυστυχώς δεν έγινε το ίδιο και για τον πατέρα μου και για τους άλλους συγχωριανούς μας. Η τελευταία φορά που είδατε τον πατέρα σας ήταν στην πλατεία Ήταν στην της 21 Άσας. Αυγούστου του 1974, στο φορτηγό, όπου τους είχαν δέσει τα χέρια. Ακόμα θυμάμαι τον πανικό που επικρατούσε, την αγωνία στα μάτια τους, παρόλο που τότε εγώ ήμουν ένα μικρό παιδάκι που δεν καταλάβαινα την έκταση του πολέμου. Σαφώς αντιλαμβανόμουν τη βία, τους Τούρκους στρατιώτες που μας έσπρωχναν. Αλλά ναι, εκείνη ήταν η τελευταία φορά που είδα τον πατέρα μου, πριν 50 χρόνια. Τους είχαν μεταφέρει σε έναν παρακείμενο χωράφι, μια περιοχή ονομάζεται Ορνήθη, και τους εκτέλεσαν εν ψυχρό και τους έσυραν σε 3 πηγάδια. Οι ανασκαφές που έγιναν το 2009 από τη ΔΕΑ διαπίστωσαν περίτρανα ότι τα 70 άτομα είχαν θαυθεί εκεί. Δυστυχώς όμως είχαν μεταφέρει οι Τούρκοι τα οστά των δικών μας. Στο πηγάδι εκεί είχαν βρεθεί μόνο 4 σκελετοί ολοκληρωμένοι, οι οποίοι είχαν μπει στα λαγούμια επειδή ήταν πηγάδια. Για τους υπόλοιπους αγνωμένους είχαν βρεθεί πολύ λίγα οστά, όσον για να αποδείξουμε τη μέθοδο του DNA ότι ανήκα στην ομάδα των 70 σιωτών που εχάθηκα. Συγκεκριμένα για τον πατέρα μου έχει βρεθεί το δεξί του παπούτσι με τα υπολείμματα του πέλματος του και 2 επιγονατίδες. Σύνολο 22 μικρά κομματάκια, όσα αφορούν στη φούχτα ενός χερνού. Αρκετοί χωριανοί μας έχουν κάνει τις κηδείες των αγαπημένων μας. Είναι ένα μικρά κασονάκια που μας παραδίδει η ιδέα. Αρκετοί όμως από εμάς αρνούμαστε να παραλάβουμε τούτον το μικρό κασονάκι με τα υπολείμματα των οστών τους για να τα θάψουμε, ξέροντας ότι
Τα οστά τους έχουν μεταφερθεί σε ένα σκυβαλότοπο, ο οποίος έχει αποκατασταθεί με κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οπότε το τι ζητούμε είναι να γίνει ανασκαφή στο δίκο μας, στον το σκυβαλότοπο, να βρούμε όλα τα λείψανα το δικό μας, για να μπορέσουμε να στάψουμε όπως τους αρμόζει. Αρνούμε να κάνω κηδεία του πατέρα μου με δόσεις. Πραγματικά το αρνούμε, όσο και αν με πόνει που υπάρχει ένα μικρό κασονάκι στο ανθρωπολογικό και βρίσκεται εκεί. Απαντιέται ποτέ αυτό το γιατί? Δυστυχώς όχι. Μαθαίνεις να ζεις μαζί του. Η αληθινή ζωή με τα ασπρόμαυρα καρέ και η μυθοπλασία με τις έγχρωμες καθηλωτικές εικόνες. Η σειρά του Μέγκα Φαμαγκούστα βασίστηκε σε 2 βιβλία της Ευρυδίκης Περικλέους, την ιστορία της Χαρίτα Μάντολες και την ιστορία της Ελένης Φωκά. Η ίδια συγγραφέας αντιλήφθηκε από την αποδοχή που είχε η σειρά ότι οι Έλληνες δεν ήταν κατατοπισμένοι, όπως μου ανέφερε για τα δεινά των Ελληνοκυπρίων, και διέκρινα ένα αμυδρό παράπονο. Οφείλουμε να κρατάμε τη μνήμη ζωντανή, όλο δε μάλλον όταν οι αγώνες συνεχίζονται, και αν αποτυγχάνει η πολιτική και η διπλωματία, ίσως μπορεί να προσφέρει η μυθοπλασία. Το Φαμαγκούστα ήταν μια σειρά η οποία βοήθησε να βγει προς τα έξω η όλη η ιστορία της Κύπρου, η τραγική ιστορία της Κύπρου, την οποία από ό,τι ένιωσα ότι δεν ήταν τόσο κατατοπισμένη η Ελλάδα. Ήταν χαρά μου να βγει παρά έξω. Δεν γραφούμε για μας, γραφούμε για να ενώνουμε τον κόσμο, όπως λέει και ο Μεγάλος Ρίτσος. Και κάτι που θέλω πάντα να συμπληρώνω είναι, όπως λέει και ο Σεφέρης, βουλιάζει αυτός που σηκώνει τις μεγάλες πέτρες. Και αυτά τα 2 βιβλία ήταν 2 μεγάλες πέτρες να σηκωθούν. Χαίρομαι που το Φαμαγκούστα αναέλαβε αυτές τις 2 προσωπικότητες, οι σύγχρονες ηρωίδες του τόπου μας, γιατί μέσα από αυτό περνά και η σύγχρονη 70χρονη ιστορία του τόπου μας. Ο πόνος, η κατοχή, η εισβολή, όλη αυτή η καταπίεση του λαού μας που 50 χρόνια ακόμα εκεί στέκει. Και αυτός ο λαός αγωνίζεται. Όποιος σκοτάδια δεν κοίταξε, μέσα σε μάτια θάνατου τρέλα, είναι ο κόσμος που πίστεψε, καραβάκι από χαρτί μοναχά. Ποιος βάζει λόγια πατρίδες να χαθούν, νησιά να μοιραστούν, σύρματα να μπουν. Ποιος ρίχνει βόλια, παιδιά να σκοτωθούν, γενιές να χωριστούν, ρίζες να κοπούν. Επιστρέφω πάλι στη ζωή. Το κλάμα του μωρού της Δέσπος Ζησίμου έφερε τους Τούρκους στρατιώτες έξω από το πατρικό της. Η Δέσπο ήταν σύζυγος του αγνοούμενου Αρτέμι Φραγκόπουλου, κόρη του αγνοούμενου Γιώργου Εγγλέζου και αδελφή των αγνοούμενων Νίκου, 23 ετών, φοιτητή που έφτασε στην Άσια μια μέρα πριν από την εισβολή από τη Μόσχα για τις καλοκαιρινές διακοπές, του Γιαννάκη, 17 ετών, και του Αντωνάκη, 16 ετών. 5 αγνοούμενους μετράτε. 5 στο σπίτι μου και 2 ξαδέλφια μου. Νεαροί 10 χρονών με 14, που ένας ευρέθηκε μαζί με τους δικούς μας το 13. Ο ένας, ο Χριστάκης, δεν ευρέθηκε ακόμα. Τι θυμάστε? Ήταν μια μέρα δύσκολη. Εμένα το σπίτι μου είναι εγώ με το σύζυγο μου και ένα μωρό 22 μηνών πάνω και κάτω ήταν ο παπάς μου, η μάμα μου και τα 3 μου αδέλφια.
Έτσι είμαστε όλοι στο κάτω σπίτι. Ήρθε και ο αδερφός μου που ήταν έξω από το χωριό, στρατιώτης, και λέει είπαν μας ότι έρχονται οι Τούρκοι. Μέχρι να σκεφτούμε και να δούμε τι να κάνουμε, ήδη αρχίσαν οι πυροβολισμοί και χτυπούσαν πάνω στους ζοκούς του σπιτιού. Μετά που λίγο είδαμε στρατιώτες Τούρκους και περνούσαν. Το διπλανό το σπίτι ήταν του θείου μου, του οποίου ήταν και τα δύο του παιδιά στο σπίτι μας που χαθήκαν. Και μπήκαν Τούρκοι για να δουν αν υπάρχουν άτομα μέσα ή να κλέψουν. Εμείς καθούμαστε μαζεμένοι μέσα στην κουζίνα, τρομοκρατημένοι. Ξαφνικά το μωρό άρχισε και να κλαίει. Ακούσαν τούτοι το κλάμα του μωρού και ήρθαν και περικυκλώσαν το σπίτι και είχαμε το παράθυρο έτσι λίγο ανοιχτό για να μπαίνει αέρας, ξύλινο παράθυρο, και βάλαν το όπλο μέσα στη σχισμάδα και άρχισαν και πυροβολούσαν μέσα στο δωμάτιο. Κατά καλή μου τύχη την ώρα έπεσε η πιπίλα του γιού μου χαμέ και σκύψα να μοιάσω. Απέναντί μου κάθετουν ο ξάδερφος μου, 14χρονος ο Χριστάκης, πληγώθηκε. Ξαφνικά λαλούμε να μας σκοτώσουν όλους. Έπιανε έναν άσπρο μπανίνι η μαμά μου και ευκήκαν έξω και φώναζε «Παραδεινόμαστε». Φωνάξαν μας, ευκήκαμε όλοι έξω και φέραν αυτοκίνητο ημιφορτηγό και βάλαν όλους τους άντρες, ξυπόλοιτοι και όπως ήταν μες στο σπίτι, και φέραν ακόμα έναν αυτοκίνητο που έβαλαν μας εμάς τις γυναίκες και τα μωρά. Ο Χριστάκης λέμε τους τι θα γίνει το μωρό, λέει να το πάρουμε νοσοκομείο, να κανονίσουμε. Εν τους ξαναείδαμε από την ώρα. Εγώ νομίζω ήδη τελειώσαν, σκοτώσαν τους, διότι αποδείχτηκε μετά ότι μόλις τους επιάσαν, ευκάλαν τους έξω από το χωρκό και σκοτώσαν τους. Μπήκαμε μες στο αυτοκίνητο, πήρε μας τούτος ο Τουρκοκύπριος στο χωριό Μόρα, σε ένα σπίτι το οποίο είχε κι άλλους εχμαλώτους. Στις 2-3 ημέρες βάλαμε μας σε λεωφορείο να μας πάρουν Λευκοσία. Ο στρατιώτης ο Τούρκος που μας πρόσεχε έλεγε μας οι κοπέλες όταν περνούμε από στρατόπεδα να σκύβουν το κεφάλι να μην τους δουν, να μην σας δουν έξω. Και όντως ήταν γεμάτα τα χωράφια, στρατιώτες, τάγκς, όπλα. Φτάσαμε στο καράζι του Παυλίδη, ήρθε ένας αστυνομικός και δείξε μου κάτι φωτογραφίες που σκοτώσαν οι δικοί μας στην Αλόα Σανταλάρη Τουρκοκύπριους. Και λέει μου, τι κάνουν οι δικοί σας, εμείς τι θέλετε να κάνουμε. Ελαλόν να μας σκοτώσουν, είμαστε τελειωμένοι. 2 νύχτες εμείναμε. Και μετά πιάσαμε και πήραν μας στο Λίδρα Παλάς, ελευθερώσαν μας. Τους δικούς μας όμως περιμέναμε πολλά χρόνια για να τους έβρουμε. Το 2012 τους ήβραμε και το 2013 έκαναμε τις κηδείες. Τι είχατε πίστη ότι μπορεί να είναι ζωντανοί? Εγώ ακόμα δεν το πιστεύω. Γι' αυτό έβαλα φωτογραφίες πας στον τάφο. Γιατί πιστεύω, θέλω να το πιστέψω ότι χαθήκα για πάντα. Η ζωή συνεχίζεται, κυρία Δέσπο? Η ζωή συνεχίζεται για τον λόγο ότι έπρεπε να σταθώ στα πόθηκια μου για το γιο μου πρώτα και για τη μάνα μου, αλλά πιο πολλά για ο γιο μου. Η αγάπη του γιού μου εκράτησε με. Η Χριστάλλη Κυριάκου ζούσε στην Κάτω Δερίνια. Τον Αύγουστο του 1974 είδε για τελευταία φορά τα 3 της παιδιά. Ο γιος της ήταν 5 ετών και οι δίδυμες κόρες της 3. Κυρία Χριστάλλα, όταν έγινε η εισβολή, ζούσατε στην Κάτω Δερίνια? Ναι. Χάσατε 3 παιδιά? Ναι. Ήταν ο γιος μου 5 χρονών και 3 χρονών τα κοριτσάκια τα δίδυμα. Και όμως χιλιάδες τα χρόνια τίποτα δεν μάθαμε. Είναι πολύ δύσκολο για μας. Δυστυχώς 19 Αυγούστου
Ήταν η μέρα των γενεθλίων των διδήμων. Είχαν έρθει με απειλητικές διαθέσεις, γιατί είχαν μάθει, λέει, για την Αλόα Σαλνταλάρη ότι τη ΕΟΚΑΒ είχα σκοτώσει γυναικόπαιδα. Μας εξεχώρισαν τα 2 κορίτσια της οικογένειας της ξένης και εμένα να μείνουμε στο σπίτι, να πάρουν τους άλλους και μετά να έρθουν να μας πάρουν εμάς. Μας έβγαλα στον δρόμο, δοκίμασα να πάρω τα παιδιά και με χτύπησα στον ώμο, έδωσα κάτω. Η πεθέρα μου λέει, τι μαζί σου, τι μαζί μου, ας τα παιδιά να πάνε μαζί μου αφού θα σας φέρουν μετά. Θυμούμαι τα παιδιά, θυμούμαι που τα κρατούσε η πεθέρα μου και έφευγε και έκλαια, θέλουμε τη μάμα μας. Θυμούμαι πολλά πράγματα. Τους επήρα σε έναν περιβόλι και τους έβαλαν όλους στη γραμμή και είπαν τους ότι θα τους σκοτώναν, διότι οι δικοί μας σκοτώσαν παιδιά, σκοτώσαν άοπλους. Δυστυχώς, λέει, θα την πληρώσετε, διότι και οι δικοί σας σκοτώσαν. Ο πεθερός μου τότε γύρεψε, τους είπε, καλά, εμείς καταλαβαίνω, αλλά τα παιδιά μην τα σκοτώσετε, είναι κρίμα. Η κουνιάδα μου είχε πάθει αμόκ, ήταν για αυτή στα παιδιά της 12 χρονών, 10 χρονών και 8. Τότε πυροβολήσαν την στον νόμο και έγειρε κάτω και ο αδελφός μου μόλις την είδε εφοήθηκε και έτρεξε και τους έφυγε προς τη Δερίνια. Άκουεν τους πυροβολισμούς, λέει, πίσω του, σφυρούσαν οι σφαίρες δίπλα του, αλλά δεν ξέρω τι έγινε, ούτε πίσω γύρισα, ούτε είδα αν τους σκοτώσαν ή όχι. Ο αδελφός γλίτωσε. Ναι. Εγώ εγλίτωσα και ο αδελφός μου. Δοκιμάσαμε πολλές φορές μαζί με την Επιτροπή των Αγνοωμένων για να μας αφήσουν να πάμε. Πηγαίναμε μέχρι εκεί, μας έδιναν την άδεια, μας έλεγαν να πάμε και την τελευταία στιγμή αποφασίζαν ότι μετανιώνα, δεν μας αφήνα. Πριν 3 χρόνια αφήσαν τον αδελφό μου μόνο μαζί με την Επιτροπή να πάει και με αξιωματικούς του στρατού του τουρκικού για να τους δείξει που τους επήραν και τους έκαμε ακριβώς τη διαδρομή που έκαμε. Έκανε αναπαράσταση. Ναι, και τους επήραν και τους έδειξε. Δυστυχώς από τότε τίποτε δεν έχουμε, τίποτε δεν μας είπαν, ούτε ξέρουμε. Τι πιστεύετε εσείς ότι έγινε, κυρία Χριστάλλη? Θέλω να πιστεύω ότι τα παιδιά δεν θα τα σκοτώσαν. Αλλά από την άλλη λέω, αφού οι δικοί μας έκαναν, πάλι σκεφτούμε και το άλλο, ότι ίσως να την επληρώσαμε εμείς χωρίς να φταίμε. Χωρίς να φταίμε. Μακάρι να μην τους έφερουν. Για να έχω την ελπίδα ότι κάπου θα είναι και θα είναι καλά. Ήταν η πρώτη φορά στην επίσκεψή μου στην Κύπρο που άκουσα συγγενή αγνοούμενου να μου λέει «μακάρι να μην τους έβρω». Έχει αρχίσει πύρα εναντίον μας από την τουρκική πλευρά. Μαζεύουν από παντού οι Τούρκοι. 22 χρόνια μετά τον Αύγουστο του 1974, πάλι στη Δερίνια, πάλι Αύγουστος ήταν, του 1996. Μια τηλεοπτική εικόνα κάνει το γύρο του κόσμου. Ένα παλικάρι πάνω στον ιστό σημαίας δολοφονείται εμψυχρό. Ο Σολομών Σολομού αναρριχήθηκε στον ιστό για να κατεβάσει την κατοχική σημαία στην νεκρή ζώνη της Δερίνιας, μερικά μόλις μέτρα από την Αμόχωστο. Είχε προηγηθεί η κηδεία του δολοφονημένου ξαδελφού του Τάσου Ισαάκ. Η δολοφονία του Σολομού έγινε αφορμή να γίνει γνωστή σε όλο τον κόσμο η παρακρατική οργάνωση των Γκρίζων Λύκων. Αλλά για μια ακόμη φορά η πράσινη γραμμή θα βαφόταν κόκκινη από το αίμα αθώων και άοπλων. Ποια είναι η πιο φρικτή εικόνα που σας έρχεται στο μυαλό? Είναι πάρα πολλές φρικτές εικόνες, δεν μπορώ να τις περιγράψω. Είναι για αυτές που αντέδρασε η ψυχή μου. Υπήρχαν οι δολοφονίες, ήταν οι βιασμοί, ήταν τα πάντα που δεν μπορούσα
ακόμα και στις δολοφονίες επέβαλα στους ανθρώπους να μην διαμαρτυρηθούν, να μην αναφέρουν καν αυτό το γεγονός, έτσι, διότι μετά θα είχαν συνέπειες όλη η οικογένεια τους. Ήταν χειρότερο και από το θάνατο η τουρκική κατοχή, η μεταφορά επίκων, οι κακοποίησεις. Έξω από τα σπίτια μας βρίσκονταν πρωί νύχτα έπικοι, χτυπούσαν τις πόρτες, έβαζαν με τα κλεφτοφάναρα, φοβέριζαν τους ανθρώπους, καταλάβετε. Είναι το χειρότερο. Αυτό θυμόμουν, ότι η παράδεισος μου έγινε κόλαση, αλλά για μένα ήταν η παράδεισος, έστω μέσα σε αυτήν την κόλαση που ζούμε, της τουρκικής βαρβαρότητας. Δεν είχαμε ζωή, δεν είχαμε ελευθερία, είναι το χειρότερο πράγμα στη ζωή. Όπως και οι αγνοούμενοι, δεν είναι αγνοούμενοι, είναι εχμάλωτοι πολέμου. Όπως αυτοί που τους σκότωσαν, είναι επεσόντες ενός άνισου πολέμου, ενός βάρβαρου πολέμου που έκανε η Τουρκία εναντίον της Κύπρου μας. Πόσοι ήσασταν οι κάτοικοι πριν την εισβολή? Στο χωριό μου ήταν 1.200 άτομα. Συνολικά όμως η Καρπασία είχε κάπου 20.000. Και μετά την βάρβαρη εισβολή εξαναγκάστηκε όλος απλώς ο πληθυσμός να εκδιώχθηκε από τα σπίτια του, από τα χωριά του, από τις περιουσίες. Σίγουρα θα υπάρχει στο μυαλό σου μια εικόνα που θα αποτυπώνει το δράμα του λαού σου. Είναι το βλέμμα των γονιών μου κάθε φορά που πάμε στο Ριζοκάρπασο, οι οποίοι έχουν 7 παιδιά και σήμερα μένει μόνο ένας στο Ριζοκάρπασο. Άρα η προσπάθεια να κρατήσουν το σπίτι τους ουσιαστικά είναι χωρίς αντίκρισμα. Και βλέπεις αυτούς τους ανθρώπους που είναι τώρα 65 με 67 ετών και αναφέρομαι σε όλους τους συνομήλικους τους, να έμειναν να κρατήσουν τα σπίτια τους που κατά κανόνα τα παιδιά τους δεν μπορούν να πάνε πίσω. Γιατί 50 χρόνια είναι πολλά. Έλεγα ότι όταν θα το πω σε κάποιον ή θα το γράψω, δεν θα με πιστέψουν καν ότι συμβαίνει αυτό το πράγμα. Ενώ μια φωτογραφία, όπως λέμε, λέει 1000 λέξεις. Αυτή είναι μία από τις πρώτες φωτογραφίες. Είναι μια φωτογραφία, είναι από το Ριζοκάρπασο, εκεί που ήταν το ηρών του Κάσπη και του Ιάλουρου. Το κρέμισαν και έβαλαν την πρωτομήνη του Ατατούρκ. Χαλούσαν τα σπίτια καλή μου. Έπαιρναν τις πέτρες για να χτίσουν πρωτομές. Το ίδιο έκανα και στην περίπτωση στον Άγιον Αντρώνικον. Πήραν τις πέτρες από το χτήμα μας και πήγαν και έκαναν έναν έφυπον Ατατούρκ. Το έναν του πόδι το έχει έτσι έτοιμο για να πατήσει, λέει, και για την υπόλοιπη Κύπρο. Ποια θα ήταν η λύτρωση, κύριε Παντελίδη, για όλους τους εκτοπισμένους, τους κατοίκους της Γιαλούσας? Η πλήγαση είναι δεδομένο. Το κακό έχει γίνει. Η ελπίδα είναι να έχουμε μια βιώσιμη λύση, να ζήσει ενωμένο το νησί, να μην έχεις αυτόν τον κίνδυνο, να μην έχεις αυτήν τη φοβία. Επιστρέψατε ποτέ στην πατρίδα σας? Περνούμε από το δρόμο, είναι κλειστή περιοχή, αλλά μας έχουν βάλει φράγματα ψηλά και δεν μπορείς να μπεις μέσα στην περιοχή μας. Μόνο τον κύριο δρόμο έχουν ανοίξει για να πηγαίνεις για αμόχωστο. Θα θέλατε? Θα ήθελα πάρα πολύ να πάω. Αν και δεν έχω ούτε ελπίδα, ούτε με ενδιαφέρει αν θα πάω στο σπίτι ή όχι. Αλλά έτσι μου περιέργεια, νομίζω ότι θα πάω και θα τα βρω όπως τα αφήσα. Το τι ζητούμε εντατικά εμείς οι οικογένειες των αγνωμένων είναι να λυθεί επιτέλους το θέμα. Να βρούμε κι εμείς μια λύτρωση μέσα μας και να ησυχάσουν και οι ψυχές των αγνωμένων μας. Και δυστυχώς στις περισσότερες περιπτώσεις δεν υπάρχουν οι γονείς για να παραλάβουν τα οστά, αλλά ακόμη λίγο δεν θα έχουμε ούτε αδέλφια να παραλάβουν τα οστά. Έχει αλλάξει κάτι από το 1974? Οι συνθήκες μετά το 2003, όπου άνοιξαν τα οδοφράγματα, έχουν βελτιωθεί προς όφελος των εγκλωβισμένων. Μπορούμε να μετακινούμαστε, να διακινούμαστε από και προς τα οδοφράγματα και να ερχόμαστε στις ελεύθερες περιοχές και να έχουμε επαφή με τους δικούς μας. Καθώς οι δικοί μας είναι αυτοί που χρόνια προηγουμένως
ήθελαν να μάθουν την ιστορία μας και τώρα ακούγοντας την από εμάς που περνούμε το οδόφραγμα, έχουν μια άποψη πολύ συγκεκριμένη. Πρέπει να συνεχίσουμε αυτό που γίνεται, όσο ακόμα είναι η σημαία τους, αυτόν το έσχος στο μεταδάχτυλο μας. Κύπρος είναι ελληνική, 10.000 χρόνια, Έλληνες είμαστε. Κυρία Ελένη, μέσα σε αυτά τα χρόνια, τα 50 χρόνια, ναι, υπήρξε μια στιγμή που αισθανθήκατε ελεύθεροι? Όχι. Φυσικά από τότε, καθημερινά αυτό σκέφτεσαι, αυτή την αδυναμία να ζεις σαν άνθρωπος. Και τώρα μπορεί να σου παραχωρήθηκε ένα σπίτι, αλλά δεν είναι το σπίτι που έζησες, δεν υπηρετείς τον προορισμό που είστε στη ζωή ή το χώρο στον οποίο γεννήθηκες. Νομίζω ο κάθε πρόσφυγας και ο κάθε άνθρωπος αυτό θα αισθανόταν, ότι θέλει να ζήσει στο χώρο του που γεννήθηκε. Εύχομαι να γίνει πραγματικότητα και να μπορέσω κι εγώ να ζήσω και να απολαύσω αυτήν την ιερή στιγμή. Η προσδοκόμενη λύση, η άιναη ματέωση, η πατρίδα και η ταυτότητα και η λαχτάρα για ένα χαμένο σπίτι, γεμάτο αναμνήσεις που έχει στοιχειώσει τη μνήμη. Πώς θεραπεύεται ένα εθνικό τραύμα, με ειλικρίνεια και σεβασμό, απέναντι σε όσους αγωνίστηκαν και στάθηκαν όρθιοι να ελπίζουν μισό αιώνα. Καλή σας νύχτα.